Ένα άλλο θέμα που αξίζει να αναφερθούμε, κύριε Πρόεδρε, είναι η κατάσταση στην ευρύτερη περιφέρειά μας, στη γειτονιά μας, η οποία εμπνέει πολλές ανησυχίες και που ξέρω πως το ενδιαφέρον της χώρας σας, η οποία ασκεί μεγάλη επιρροή στην περιοχή αυτή της Μεσογείου, στη Μέση Ανατολή, στην Αφρική, η χώρα σας ενδιαφέρεται για την επικράτηση της ειρήνης, ενδιαφέρεται για την επιστροφή των ομήρων, όπως και η δική μας χώρα ενδιαφέρεται για την κατάπαυση του πυρός. Και όλες αυτές οι παραδοχές, όλες αυτές οι παράμετροι αξίζει να συμπεριληφθούν σε μια ανταλλαγή απόψεων για να δούμε πώς οι χώρες μας, που είναι αφοσιωμένες στις αρχές του ειρηνικού διαλόγου και της ειρηνικής συνύπαρξης, πώς οι δυο μας χώρες θα μπορέσουν να συμβάλλουν προς αυτή την κατεύθυνση στην ευρύτερη περιοχή μας. فخامة الرئيس، النقطة الأخرى التي يعني سنركز عليها هي ما يجري في منطقتنا إن كان في المتوسط أو في منطقة الشرق الأوسط. أنا أعرف بأن دولة مصر تلعب دورا كبيرا في هذا السياق، هذه الدولة الكبيرة في المنطقة والتي تسعى من أجل إشاعة أو سيادة السلام في المنطقة وإعادة الأسرى كما نحن نرغب بذلك، وكذلك من أجل يعني ترتيب الأمور بشكل يسمح لنا كبلدين أن نتعاون فيما بيننا وأن نتطلع إلى المستقبل بآفاق وبنظرات متفائلة جدا لمصلحة البلدين والشعبين. Σε μια εποχή τόσο ταραγμένη που καθημερινά δυστυχώς επιβεβαιώνεται αυτός ο χαρακτηρισμός, ακόμη και σήμερα, η Αίγυπτος και η Ελλάδα αποτελούν πυλώνες σταθερότητας και ειρηνικής συνύπαρξης και πρέπει πάντα να συνεννοούνται για να ενισχύσουν αυτή την πλευρά των διεθνών σχέσεων έναντι της άλλης πλευράς, η οποία μόνο ανησυχίες και δυστυχία προκαλεί. مع الأسف نحن نعيش في عالم مضطرب، في عالم تسود فيه القلاقل، ولكن بإمكان كل من مصر واليونان أن يلعبان دورا هاما في هذا السياق، أن نقف بالمرصاد أمام هذه الأمور أو هذه الحوادث، وبإمكاننا أن نقوم بذلك من خلال هذه العلاقات المتميزة، وأن نكون بالضد من هؤلاء أو أمام هؤلاء الذين يحاولون أن يثيروا المشاكل أو زعزعة الاستقلال بشكل عام.